Δέστε, μαθηματική θεμελίωση, παύλα χημική θερμοδυναμική. Το είπα, το ξανάπα. Σε συναδέλφους οι οποίοι έχουν διατελέσει χρόνια, όταν πρωτοκαπνισμένοι δάσκαλοι, φυσικά μόνο αυτοί πηγαίνουν σε εκτροπές προγράμματα σπουδών, ότι είναι ντροπή. Τι γράφεται εδώ πράγμα. Αυτό δεν ξέρει. Ζαμάν! Μαθηματική θεμελίωση ακόμα και τώρα. Δέστε να δείτε. Παύλα χημική θερμοδυναμική. Όταν δεν είπα ποιο είναι ο πραγματικό τίτλο, στον τίτλο του βιβλίου, μου είπαν ότι ξέρει, λόγω επαγγελματικών δικαιωμάτων θα μα πέσουν τι μηχανική είναι. Θα πούνε εκείνοι οι οποίοι έχουν κατ' επιλογή υποχρεωτικό μάθημα, την φιλοσοφία της επιστήμης. Ο τέμπορα ο μόρι. Κοινώς γίνεται σπανακόπιτα καράβι. Λοιπόν, ερωτήσεις, είμαστε στη φάση των ερωτήσεων. Υπενθυμίζω. Υπάρχουν ερωτήσεις? Σαφή. Ορίστε. Όλα σαφή. Όλα σαφή. Λοιπόν, εν διάθεση περιπτώσει, Αποχαιρετάμε. καλή επιλογή να κάνεις. Γεια.